Αλλά εγώ έκανα ειδική αναφορά και σας λέω ότι τέτοιου τύπου αντιλήψεις κινούνται εκτός ιδεολογικού και θεωρητικού πλαισίου της κομμουνιστικής ανανεωτικής αριστεράς και γενικώς της ανανεωτικής αριστεράς. Έγινε προσπάθεια τέτοια από άλλους, αν όχι από εσάς? Δηλαδή το ίδιο που λέτε εσείς πιστεύετε, ας πούμε, και για τον κύριο Παπαγγελόπουλο? Θεωρείτε ότι και ο κύριος Παπαγγελόπουλος δεν έκανε καμία προσπάθεια να ελέγξει αρμούς της εξουσίας? Κοιτάξτε, θα μπορούσατε να το πείτε αυτό με το χέρι στην καρδιά και με σιγουριά? Κοιτάξτε, ότι είχα διαφωνίες σοβαρές με τον κύριο Παπαγγελόπουλο, είχα. Ήταν διαφωνίες όσον αφορά την υλοποίηση και την άσκηση της κυβερνητικής πολιτικής. Αυτή την ώρα, κύριε Κουβαρά. Τι σημαίνει, με συγχωρείτε τώρα, την άσκηση της κυβερνητικής πολιτικής στη δικαιοσύνη? Ήσασταν υπουργός και ήταν αναπληρωτής. Τι εννοείτε? Είχαμε διαφωνίες. Ναι, για πείτε μου, τι είδους διαφωνίες? Κοιτάξτε, αυτό το πράγμα, κύριε Κουβαρά, εγώ δεν θα το κάνω. Και δεν θα το κάνω εις βάρος του πρώην αναπληρωτή Υπουργού Δικαιοσύνης, ο οποίος βρίσκεται αυτή την ώρα σε μια δύσκολη θέση. Θεωρώ ότι θα ήταν εκ μέρους μου απαράδεκτο μέχρι. Θα μπορούσε κάποιος να μου απευθύνει και ένα πολύ βαρύ χαρακτηρισμό αν το έκανα. Εγώ δεν θα το κάνω. Το σέβομαι αυτό σε ανθρώπινο επίπεδο, αλλά επειδή εγώ είμαι δημοσιογράφος και εδώ θέλω να κάνουμε μια καθαρή συζήτηση, πολιτική συζήτηση. Πολιτική, θα κάνουμε αυστηρά. Καθαρή συζήτηση. Θα σας ρωτήσω εγώ μερικά πράγματα και εσείς ό,τι θέλετε θα μου πείτε. Καταρχάς θέλω να ρωτήσω, με την κυρία Θάνου ποια ήταν η σχέση σας? Γιατί υπάρχουν πληροφορίες ότι οι εισηγήσεις της προς εσάς, για σας, στον Αλέξη Τσίπρα, ήταν εξίσου αρνητικές με του κυρίου Παπαγγελόπουλου. Ισχύουν αυτά ή όχι? Εγώ τις εισηγήσεις που έκανε η κυρία Αθάνου στον πρόεδρο του κόμματος δεν τις γνωρίζω. Θα σας πω όμως ευθέως ότι με την κυρία Αθάνου είχα συγκρουστεί σε βαθμό υπερθετικό. Και είχα συγκρουστεί σε βαθμό υπερθετικό όταν ζήτησε από την κυβέρνηση την παράταση της θητείας κατά τρόπο αντισυνταγματικό. Την παράταση της θητείας της ως Προέδρου του Αρείου Πάγου. Μάλιστα. Και είπα ότι δεν μπορεί να παραταθεί, διότι αυτό είναι ρητή διάταξη του Συντάγματος, πράγμα το οποίο δεν το λέω τώρα, κύριε Κουβαρά. Το είχα πει αμέσως. Και ναι, την είχα ενημερώσει και την ίδια. Κύριε Κοντονή, με όλο το σεβασμό, το είπατε, αλλά πήγε στο καλάθι των αχρήστων αυτό που είπατε. Όχι, δεν νομίζω. Δεν έγινε η παράταση της θητείας, κύριε Κουβαρά. Πέρασε ναι, το αλλά δικό. Έγιναν μετά τα επόμενα. Τα επόμενα είναι άλλης ιστορίας. Η παράταση της θητείας. Ούτε για 2 χρόνια έγινε, ούτε για 1 εξάμηνο έγινε. Και μάλιστα τότε είχα πει ότι αν η κυβέρνηση πάρει τέτοια απόφαση, να πάει με άλλον υπουργό στη Βουλή. Εγώ δεν πάω. Μάλιστα. Θέλω δε να σας τονίσω, γιατί είναι προς τιμήν του, ότι ο τότε πρωθυπουργός είχε πει ότι αφού διαφωνεί ο Υπουργός Δικαιοσύνης, το θέμα κλείνει εδώ. Μάλιστα. Τώρα, θέλω να έρθω λίγο στην υπόθεση Νοβάρτης. Άνοιξε επί των ημερών σας. Το Φεβρουάριο. Όχι επί των ημερών μου. Εγώ την άνοιξα, κύριε Κουβαρά. Εσείς την άνοιξα. Εγώ έστειλα τα δημοσιεύματα στην εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, ζητώντας προκαταρτική και έρευνα. Ωραία. Λοιπόν. Όπως είχε ο Υπουργός Δικαιοσύνης με τον τότε κώδικα ποινικής δικονομίας, το δικαίωμα. Θυμάμαι λοιπόν τη δήλωσή σας, την έχω εδώ καταγεγραμμένη, να λέτε εσείς, χιλιάδες φαίνεται να είναι οι εμπλεκόμενοι κρατικοί λειτουργοί στο σκάνδαλο Νοβάρτης, οι οποίοι χρηματίζονταν κατευθείαν από την Ελβετία. Έτσι. Αυτό είναι περίπου αυτό που αναφέρεται και στο πόρισμα της Νοβάρτης που είδαμε το τελευταίο, τώρα να έρχεται από την Αμερική. Δεν αμφιβάλλω. Ναι. Δεν αναφερθήκατε σε πολιτικά πρόσωπα. Όχι. Το επισημαίνω απλώς για να το θυμηθούν οι θεατές μας. Λοιπόν, δεν ήσασταν δηλαδή τόσο σίγουρος ότι όσο ο κύριος Παπαγγελόπουλος που μίλησε όταν άμεσα την για το μεγαλύτερο πολιτικό σκάνδαλο της μεταπολίτευσης. Αυτό που λέτε εσείς και που διαβάζετε ήταν όταν είχα στείλει εγώ την υπόθεση στην εισαγγελία. Όταν είχα στείλει την εισαγγελία. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος είχε πει τότε και μάλιστα είχα πει εγώ ότι από ό,τι καταλαβαίνω και από τις πρώτες πληροφορίες που είχα θα είναι σκάνδαλο μεγαλύτερο της Siemens. Αυτό είχα πει εγώ. Ναι. Και αυτό επανέλαβα εκείνο το βράδυ. Ναι. Εξερχόμενος από το Μέγαρο Μαξίμου, που ο κύριος Παπαγγελόπουλος είπε αυτό που λέτε εσείς τώρα. Αυτό που είπε να μην βάζουμε πράγματα που γίνανε σε διαφορετικούς χρόνους την ίδια στιγμή. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος αυτό που είπε για το μεγαλύτερο σκάνδαλο της μεταπολίτευσης έχει πει ότι το είπε έχοντας λάβει γνώση της δικογραφίας. Εσείς είχατε λάβει γνώση? Εγώ είχα παραλάβει τη δικογραφία, κύριε Κουβαρά. Σας λέω ότι ειλικρινά το εξεπλάγιν είναι μικρή κουβέντα. Όταν είδα μπροστά μου 10 ονόματα. Ναι. Και μάλιστα 2 πρωθυπουργών και του ενός υπηρεσιακού πρωθυπουργού, που ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι ο υπηρεσιακός πρωθυπουργός άντε να υπογράφει για τη γραφική ύλη του Μεγάρου Μαξίμου επί των ημερών του. Ναι. Και είπα ότι αυτά τα πράγματα εδώ που βλέπω μας δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα. Διότι δεν πίστευα ποτέ
ότι θα βρισκόμουν μπροστά σε 10 ονόματα. Να σας πω, γνωρίζατε ως Υπουργός Δικαιοσύνης ότι ο κ. Τζανακόπουλος θα πήγαινε στον Άριο Πάγο εκείνο το πρωί για να ενημερωθεί? Όχι, για δεν την το ήξερα, το έμαθα μετά και το διάβημά μου ήταν εντονότατο. Άρα δεν θεωρείται αποδεκτή αυτή την επίσκεψη, υποθέτω? Όχι, δεν είχε καμία δουλειά ο Υπουργός Επικρατείας να πάει στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου εκείνο το πρωί. Υπήρχε και Υπουργός Δικαιοσύνης και αναπληρωτής Υπουργός Δικαιοσύνης για αυτές τις επαφές. Πώς εξηγείτε την επίσκεψή του, δηλαδή, γιατί πήγε ο κ. Δεν μπορώ να την δικαιολογήσω και να την αιτιολογήσω. Για όσα είχε πει η κυρία Ράικου, είχατε υποστηρίξει ότι οι καταγγελίες είναι σοβαρές και προκύπτουν επιβαραντικά στοιχεία για τον κύριο Παπαγγελόπουλο. Λέτε και τώρα αυτό ή όχι? Αυτά που λένε οι δύο εισαγγελίες, και η κυρία Ράικου και ο κύριος Αγγελίας, βεβαίως είναι επιβαρυντικά. Μένει να αποδειχθούν. Καλά, προφανώς. Είχα πει και αυτό. Διότι ο κύριος Παπαγγελόπουλος αυτά τα αρνείται και τα αντικρούει. Η βράβευση των προστατευομένων μαρτύρων από τους ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, πώς σας φάνηκε? Και πώς μπορεί να γνωρίζουν τα στοιχεία τους για να τους βραβεύσουν? Ειλικρινώς σας λέω ότι δεν το έχω παρακολουθήσει. Το είδα ως τίτλο στο διαδίκτυο. Να σας το πω εγώ. Να σας το πω εγώ και θα σας το πω απολύτως όπως έγινε. Η ευρωομάδα της αριστεράς, καθ' υπόδειξη κατόπιν προτάσεως των ευρωβουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ, βράβευσε τους προστατευόμενους μάρτυρες. Οι οποίοι εμφανίστηκαν με τα κωδικά τους ονόματα, Μάξιμος, Σαράφης, Κατερίνη και Λέση. Αν θέλετε, μπορείτε κάποια στιγμή να δείτε και το βίντεο, έχει πολύ ενδιαφέρον. Και βραβεύτηκαν. Και ρωτάω εγώ, πώς γνωρίζουν τα στοιχεία τους για να τους βραβεύσουν, και μήπως τελικά ισχύει αυτό που είχε δηλώσει ο κύριος Πολάκης, ο οποίος είχε πει ότι είναι στελέχη της Νοβάρτης που κελάιδησαν. Το θυμάστε, αυτή τη δήλωση? Το θυμάμαι. Τους πιάσαμε να κελαϊδάνε. Κοιτάξτε, κατά πρώτον, όσον αφορά τη βράβευση, δεν έχω να κάνω κανένα σχόλιο, με ξεπερνάνε αυτά τα πράγματα. Όσον αφορά το ζήτημα που μου αναφέρετε, εγώ έπεσα από τα σύννεφα εκείνο το πρωί όταν άκουσα τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας να κάνει αυτή τη δήλωση. Και απευθύνθηκα στον Πρωθυπουργό. Και τι σας απάντησε ο Πρωθυπουργός? Κύριε Κουβαρά, θα το πω και σας παρακαλώ, κρατήστε το. Η σχέση ενός Υπουργού με τον Πρωθυπουργό είναι σχέση ακραίας εμπιστοσύνης. Εγώ αυτή την εμπιστοσύνη και αυτή την τιμή που μου είχε κάνει ο Πρωθυπουργός να με ορίσει υπουργό σε δύο υπουργεία, δεν πρόκειται να την προδώσω ποτέ, διότι τότε θα ήμουν αχαρακτήριστος. Ειλικρινώς σας λέω ότι είναι θέμα αρχής για μένα, πράγματα τα οποία εμπιστευόταν ο ένας τον άλλον, μπορεί να λέγαμε και καμιά εξυπνάδα, μένουν σε αυτό το επίπεδο. Και το ξέρουμε και εκείνος και εγώ. Πάντως είχατε τα τηρήσω. Μου λέτε ότι και για τον κύριο Τζανακόπουλο είχατε πάει στον κύριο Τσίπρα και του είχατε πει ότι κακώς πήγε στον Άριο Πάγο εκείνο το πρωί που πήγε. Και για τον κύριο Πολάκη είχατε πάει στον ίδιο τον κύριο Τζανακόπουλο το είχα πει. Και στον κύριο Τζανακόπουλο. Τώρα, ελπίζω να τα θυμούνται. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος είχε παραδεχθεί ότι μιλούσε με την κυρία του Λουπάκη.